You've been strong for so long. You learn to carry this on your own. Let me be someone you can lean on. I'm right here. I'm right here. I'm right here. You don't have to be so strong. You don't have to be so strong. You don't have to be so strong. You carry so much on your own. If you need someone to lean on, you carry so much on your own. If you need someone to lean on, you don't have to be so. Χαίρετε αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές και καλώς ήλθατε στη μετάδοση αυτού του αγώνα. Ο καιρός απόψε είναι καλός και η ατμόσφαιρα στις εξέδρες επίσης, καθώς οι οπαδοί των δύο ομάδων έχουν ξεκινήσει τη δική τους μάχη παράλληλα με αυτή που διεξάγεται στο χορτάρι. Αυτό σίγουρα προσφέρει πολύ στο παιχνίδι, αυξάνοντας το πάθος των παικτών και τη δίψα τους για την νίκη. Πρόκειται για ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα γήπεδα του κόσμου. Ποιος παίκτης άραγε δεν θα ήθελε να αγωνιστεί εδώ μέσα? Και όπως βλέπετε έχουμε ήδη αρχίσει. Καγκάουα, Μπέλιγχαμ, και τη στέλνει προς τα αριστερά. Γιώργο, από την εμπειρία σου τόσα χρόνια, ποιος παίκτης νομίζεις θα σουτάρει για γκολ? Και είναι γκολ. Και ναι, ήδη το παιχνίδι έχει πάρει φωτιά. Αυτό δεν μπορεί παρά να είναι το ξεκίνημα που ονειρευόταν αυτός και η ομάδα του. Είναι άξια θαυμασμού η ικανότητα που έχουν παίκτες σαν κι αυτόν. Αλλάζουν πλέον πολλά στο μάτς. Αυτό δεν πιανόταν ούτε με σφαίρες. Αυτή κι αν είναι ιδανική εκτέλεση. Έστειλε την μπάλα στο γάμα. Είχε φοβερή αίσθηση του χώρου και με ιδανικό timing έκανε τα δύσκολα να φαίνονται εύκολα. Απίθανο γκολ. Τελικά δεν περιμέναμε και πολλή ώρα. Εμπαπέ! Η αντίδραση του γκολκίπερ ήταν φανταστική. Ο Εμπαπέ δεν νομίζω ότι έκανε κάτι λάθος. Απλά ο τερματοφύλακας έκανε απίθανη επέμβαση. Και έχουμε το πρώτο κόρνερ του αγώνα. Σλότερμπεκ διώχνει μακριά την μπάλα. Η Μπαρσελόνα μπορεί να αντεπιτεθεί τώρα. Δεν είναι καθόλου σπάνιο αυτό. Πολύ καλή τοποθέτηση. Έδιωξε το κίνδυνο ανακουφίζοντας ταυτόχρονα τους συμπαίκτες του. Ρόδρι. Για όσους το έχασαν, έως τώρα μπήκε ένα γκολ νωρίς το μάτς. 1-0 το σκορ. Ντέκο. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Και πίσω την κλωτσάει. Η ιδέα του δεν ήταν κακή, η εκτέλεση όμως μάλλον ήταν. Τα χτυπήματά του είναι εξαιρετικά δυνατά. Θέλει φοβερή τεχνική για να βγάλεις ένα τέτοιο σουτ. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Μαραντόνα. Ρόδρι. Απομένουν 15 λεπτά για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Πολύ καλή πάσα. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Καγκάουα.
Καγκάουα επιχειρεί ένα ηρωικό κατέβασμα. Μαραντόνα! Εδώ ζορίστηκε ο πορτιέρε. Είναι πραγματικά εκπληκτικός. Εδώ όλοι νομίσαμε ότι η μπάλα θα έμπαινε γκολ. Κόρνερ. Το δεύτερο στο παιχνίδι. Και να η κεφαλιά. Είναι γκολ, ναι. Και να, το γκολ που έψαχναν για να είναι πιο ήσυχοι. Όταν είναι καλό το κόρνερ και βάλεις σωστά το κεφάλι σου, ο γκολκίπερ δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Η κεφαλιά αυτή ήταν για σεμινάριο. Συγχρονίστηκε τέλεια με την μπάλα, έβαλε και την κατάλληλη δύναμη, οπότε ο γκολκίπερ δεν είχε κανένα περιθώριο να αντιδράσει. Έως τώρα έχουν δεχτεί 2 γκολ, δίχως να μπορούν να απαντήσουν. Τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα για αυτούς τώρα. Με λίγη πίεση ακόμη θα τον καθαρίσουν τον αγώνα. Καλή παλιά. Γρήγορες, κοφτές πάσες. Παίζεται το παιχνίδι, δεν είναι offside. Την έκοψε. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Ακούγεται το σφύριγμα του διαιτητή, είναι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Κάποιες εντυπώσεις από το πρώτο μέρος. Εδώ έχει ένα δίλημμα. Να συνεχίσει στο ίδιο μοτίβο, ρισκάροντας όμως τα μετόπιστερ, ή να υιοθετήσει μια πιο προσεκτική τακτική για να κρατήσει το αποτέλεσμα. Για να δούμε. Οδηγούν με 2 γκολ διαφορά. Το σκορ είναι 2-0. Η δράση εδώ ξεκίνησε και πάλι. Επικίνδυνη αυτή η παλιά. Αλλά τελικά τίποτα. Φαινόταν ότι θα καταλήξει έτσι. Αν δεν προσπαθήσεις να εφορμήσεις και δεν έχεις καν κάποιο στόχο, κάποια στιγμή θα τη χάσεις την μπάλα. Α, δεν τη φτάνει αυτό. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Σημαντικό αυτό το κλέψιμο. Δεν το πολύ σκέφτηκε και καλά έκανε. Και την ξανακέρδισαν. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Οι πιθανότητες εδώ δεν φαίνονταν με το μέρος τους, αλλά με κάποιο τρόπο κατάφεραν τελικά να τις καπουλάρουν. Οκ, αλλά είναι κάπως ανησυχητικό το πώς έμειναν εκτεθειμένοι στα μετόπισθεν. Ντέκο. Εδώ βλέπουμε πως κάτι δεν πάει καλά στο δημιουργικό τους κομμάτι. Αλλεπάλληλες πάσες τώρα και καλά εκτελεσμένες. Έξυπνη η πάσα του. Κινήθηκε πολύ όμορφα και κατάφερε να σταματήσει την παλιά πριν γίνει επικίνδυνη. Μπέκαμ. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Ναι, πέρασε η παλιά. Μαραντόνα. Γιώχαν Κρόιφ τώρα. Τον αντιμετώπισε πολύ σωστά εδώ και βγήκε νικητής. Ευκαιρία ο Εμπαπέ. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Substitution on the field. Number 7. Number 11. Mbappe. Number 22. Johan Cruyff. Coming on the Maradona. field. Number 21. Χτίζουν όμορφα το παιχνίδι τους έτσι και κερδίζουν μέτρα. Προχωρά. Κι άλλο γκολ. Στα 3 γκολ η διαφορά και οι ελπίδες τους εξανεμίζονται πλέον. Πετυχαίνει ένα τρομερό γκολ. Απίστευτο το φάλτσο που έβαλε. Αυτά τα σούτ είναι εφιάλτης για τους γκολκίπερ. Αν η μπάλα πάρει καμπή... Καγκάουα! Ναι, μπήκε! Το μόνο ενδιαφέρον που έχουμε σε αυτό το μάτς πια είναι πού θα σταματήσει ο δείκτης του σκορ. Διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, αλλά αυτό νομίζω ότι είναι ένα από τα συστήματά τους. Ψάχνουν για το λάθος, πιέζουν τον αντίπαλο και μόλις του πάρουν την μπάλα ξεχύνονται στην αντίπαλο. Έτοιμος για το σουτ. Μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου.
Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Όμορφη προσπάθεια, μπράβο του. There will be 3 minutes added time. Συνέχεια με πλάγιο. Έρχεται το σουτ. Περιμένει πάσα. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Να και το σφύριγμα. Ο αγώνας τελείωσε. Είδαμε πραγματικά εκπληκτικές επιθέσεις από την μια ομάδα απόψε σε όλα τα σημεία. Οι αντίπαλοι δεν είχαν ελπίδα. Καγκάουα είναι και ο παίκτης του αγώνα. Δεν νομίζω να διαφωνεί κάποιος με αυτό. When it heats up in the evening, you cool me off like lemonade.